Να σας καλωσορίσω και σήμερα στην Ωνάσιο Βιβλιοθήκη. Συνεχίζουμε και απόψε το αφιέρωμα στο μεγάλο λόγιο του νεοελληνικού διαφωτισμού στον Αθανάσιο Ψαλίδα. Σήμερα έχουμε την τιμή και τη χαρά να έχουμε κοντά μας τον κύριο Παναγιώτη Νούτσο, καθηγητή κοινωνικής και πολιτικής φιλοσοφίας στο Πανεπιστήμιο των Ιωαννίνων, με τον οποίο θα προσπαθήσουμε να προσεγγίσουμε τη φιλοσοφική σκέψη του μεγάλου διανοητή και να δούμε την εξελικτική της πορεία από την αρχή, από την Πολτάβα, από το Γιάννενα προς την Πολτάβα και μετά στη Βιέννη και πώς αλλάζει έτσι και μεταστρέφεται αυτή η φιλοσοφική σκέψη και ο φιλοσοφικός στοχασμός του Αθανασίου Ψαλίδα. Δίνω λοιπόν το λόγο στον καθηγητή για να μας ταξιδέψει στον 18ο και 19ο αιώνα. Σας ευχαριστώ για την εισαγωγή σας. Ευχαριστώ τον φορέα που δημιούργησε αυτό το συνέδριο. Ευχαριστώ την κυρία Κουρμαντζή, η οποία το εμπνεύστηκε. Σας ευχαριστώ όλους και όλες. Θα υποθέτω ότι έχετε πάρει αυτό το δίφυλλο όλοι σας. Θα σας κάνω εισαγωγικά μία ξενάγηση σε αυτό και στη συνέχεια θα πιάσουμε ένα-ένα τα επιμέρους θέματα. Άρα λοιπόν είναι μία μορφή περίληψης της εισήγησης που θα ακολουθήσει. Ο τίτλος της, από ό,τι βλέπετε, «Προβλήματα ερμηνείας της φιλοσοφικής σκέψης του Αθανασίου Ψαλίδα» και προφανώς αυτό το δίφυλλο είναι μία μορφή περίληψη. Προτάσετε μία μορφή εισαγωγής και κυρίως, εφόσον βλέπετε ότι ο τίτλος είναι «Προβλήματα ερμηνείας τίνος της φιλοσοφικής σκέψης» κτλ. Επομένως, γίνεται προκαταρκτικά μία μορφή εισαγωγικής, αν θέλετε, συζήτησης για ό,τι ονομάζεται ιστορία των φιλοσοφικών ιδεών. Και επομένως, οι επιμέρους ενότητες αυτής ακριβώς της εισαγωγής αφορούν τους ενιολογικούς αρμούς των κειμένων στα οποία θα σταθούμε. Ποιο είναι το πεδίο παρατήρησης που στρέφεται ο συγγραφέας, ποια μπορεί εκ των υστέρων να συναχθεί ότι είναι η μέθοδος, βέβαια ποιες είναι οι πηγές του, αν τις μνημονεύει ή αν υποθέτουμε και επομένως πρέπει να αναχθούμε. Θυμάστε πολύ ωραία, μας ξενάγησε στο σύνολο του συγγραφικού αυτού έργου, κυρίως το μη δημοσιευμένο κτλ, η κυρία Κουρμαντζή. Ποια είναι η διάρθρωση των κειμένων στα οποία θα σταθούμε και κυρίως η βασική κατεύθυνση πώς συντελείται η εκδίπλωση του φιλοσοφικού επιχειρήματος. Δεν είναι ένα απλό κείμενο, ξέρω εγώ τι να σας πω, μία ποιητική βραδιά του ίδιου στα πλαίσια της Βιέννης κτλ. Θα σας πω και πότε πήγαινε και πότε δεν πήγαινε εκεί για τις σπουδές του. Λοιπόν, τώρα, επομένως, ένα εισαγωγικό μέρος αφορά το, ας το ονομάσουμε έτσι, το μεθοδολογικό, κυρίως με επίκεντρο την ιστορία των φιλοσοφικών ιδεών. Το τρίτο σημείο, το οποίο είναι σημαντικό για να δούμε πώς μεταφέρεται ο Ψαλίδας, με εισαγωγικά όρος μεταφέρεται, από το ένα κείμενο, από το πρώτο το δημοσιευμένο εννοώ κείμενο, στο επόμενο και επομένως πώς κάνουμε λόγο για την έννοια των περιόδων ή των φάσεων της φιλοσοφικής παρουσίας του Αθανασίου Ψαλίδα, γεννημένος και βλέπετε εκεί 1767 έως 1829. Το επόμενο σημείο είναι μία μορφή γενικής απογραφής της συγγραφικής του παραγωγής και βέβαια από εκεί θα πάρουμε δύο με εισαγωγικά δείγματα γραφής, δηλαδή από την αληθή ευδαιμονία, πώς οδεύει ο συγγραφέας και πώς οδεύει ο σημερινός αναγνώστης στα καλοκινήματα. Και θα σταθούμε από τη μια πλευρά στην κριτική της αυθεντίας, στην καταδίκη του γλωσσικού λογιοτατισμού. Αναγράφεται επόμενο θέμα η αναγκαιότητα επιστροφής στην πατρίδα, πράγμα και το οποίο συμβαίνει στον ίδιο.
πώς διαμορφώνεται ένα πλαίσιο, μια καλλιέργεια επαναστατικού κλίματος, γιατί και πώς συντελείται η εγκατάλειψη μιας ρωσόφιλης πολιτικής. Θα δούμε μια αφιέρωση στην Εκατερίνη τη Βίδα κτλ. Και αντιστοίχως πώς συντελείται και είναι αντιληπτή μια στροφή προς την Ευρώπη. Προφανώς από την πλευρά των φιλοσοφικών ιδεών ενδιαφέρει η αυτονόμηση της φιλοσοφίας, ειδικότερα όμως και για την εποχή που συζητούμε, και όχι μόνο βέβαια, αλλά ακόμη και σήμερα και ούτω καθεξής, στο συναφές πλαίσιο πώς οικοδομείται και επομένως πώς γίνεται λόγος για τη διδασκαλία της φυσικής και των μαθηματικών και πώς στη συνέχεια αυτό το πράγμα με κάποιες υποσχέσεις οι οποίες δεν πραγματώθηκαν, γιατί δεν έχουμε μπροστά μας μετά το 1795 ένα πλήρες δημοσιευμένο ακριβώς έργο. Οι πηγές στις οποίες θα σταθώ αναγράφονται είναι η Αληθής Ευδαιμονία με υπότιτλο «Ήτη βάσης πάσης θρησκείας», δημοσιευμένο στη Βιέννη το 1791, τα καλοκινήματα, και βέβαια είναι ενδεικτικός ο όρος, ακόμη και σήμερα, τι σημαίνει καλοκίνημα, θα το δούμε στη συνέχεια, και με επανέκδοση, με επιμέλεια του Άλκη Αγγέλου, βγήκε το 1951 και πολύ περισσότερο σήμερα είναι και ψηφιοποιημένο και μπορεί να το βρει κανείς και ούτω καθεξής. Και έρχομαι λοιπόν στα χειρόγραφα για τα οποία έγινε λόγος, δηλαδή στην λογική, Βιέννη του 1793, ένα μαθηματάριο μεταφυσικής, Βιέννη 1794, με πολύ ενδεικτικό τίτλο, και θα δούμε πώς συνδέεται και με ποια κατεύθυνση φιλοσοφίας συνδέεται, η πνευματολογία. Πάλι κατά την ίδια περίοδο, δηλαδή Βιέννη 1794. Και μετά Μεσοθήρας, 1837 αργότερα, ένα μικρό που είναι η φιλοσοφία. Ας μου επιτραπεί να πω δύο λόγια και για την βιβλιογραφία η οποία υπάρχει στη συνέχεια, από στην οποία βιβλιογραφία εννοείται αναφέρομαι σε ένα σύνολο συγγραφέων και ούτω καθεξής. Λοιπόν, επομένως, από το πρώτο μου δημοσίευμα το 1981 στα Υπηρετικά Χρονικά, μέχρι και το τελευταίο που, αν είμαι σωστά ενημερωμένος από τις εκδόσεις Παπαζήση, θα βγει στην επόμενη εβδομάδα, είναι το τελευταίο, και εκεί μέσα υπάρχει και ένα κεφάλαιο σε σχέση με τον νεοελληνικό διαφωτισμό, με τίτλο «Χρόνοι», καλοκινήματα είπαμε, «Χρόνοι επανεκκίνησης». Αυτό, επαναλαμβάνω, κατά τις βάσιμες πληροφορίες του εκδότη, θα βγει στα μισά της επόμενης εβδομάδας. Γι' αυτό σας λέω στο τέλος υποδημοσίευση. Περίπου εκεί θα κινηθούμε. Ευχαρίστως βέβαια, δεν έχω εννοείται στο τέλος, την ενότητα της συζήτησης, πράγμα που είναι αυτονόητη βέβαια σε οποιαδήποτε μορφή είτε μαθήματος, είτε εισήγησης, είτε διάλεξης και ούτω καθεξής. Επομένως, από την πλευρά μου θα έχουμε πολύ χρόνο για οποιαδήποτε ερώτηση, υπόδειξη, παρατήρηση, ό,τι θα θέλετε να διατυπωθεί. Τώρα, στο πρώτο μέρος, δηλαδή εκεί που σας είπα για τα μεθοδολογικά, μας ενδιαφέρει κάθε φορά στο πεδίο της φιλοσοφίας, στο πεδίο αυτής της ιστορίας της φιλοσοφικής σκέψης, να έχουμε τη δυνατότητα να βλέπουμε ποια είναι η προβληματοθεσία. Δηλαδή πώς θέτει ένα πρόβλημα ένας συγγραφέας. Ποιο είναι το κύριο πρόβλημα και ποια είναι τα επιμέρους μέσα από τα οποία θα ήθελε να οδηγηθεί σε αυτό που ο ίδιος θέτει ως βασικό ερώτημα. Και επομένως πώς οδηγείται στη συνέχεια, θα δούμε πώς, στα συμπεράσματα που είναι στο τέλος. Το δεύτερο σημείο που υπήρξε εκεί μέσα είναι η ενιολογική αρμή. Διότι δεν μπορεί να σταθεί οποιαδήποτε μορφή πρότασης, οποιαδήποτε μορφή κατεύθυνσης στο πεδίο της φιλοσοφίας, χωρίς να έχει, ειδικά οι γλύπτες μας αντιλαμβάνονται καλύτερα την έννοια του αρμού, ποια είναι η ενιολογική αρμή.
ποιες είναι οι βασικές έννοιες για να οικοδομηθεί μέσα από αυτό το ερώτημα που θέτω η απάντηση την οποία θα ήθελα. Η ενιολογική αρμή, και σε αυτό θα σταθούμε ευθύς αμέσως. Αντιστοίχως, το πεδίο παρατήρησης. Αυτό ουσιαστικά αφορά το βάθος και το πλάτος μιας εργασίας. Δηλαδή, προς τα πού θέλω να στραφώ όταν κάνω λόγο για την πνευματολογία στο κείμενο αυτό του Ψαλίδα. Άρα λοιπόν, προς τα πού κινούμε και ποια είναι τα επιμέρους σημεία σε αυτήν την αναζήτηση, σε αυτήν τη συζήτηση. Γι' αυτό λοιπόν με εισαγωγικά αν θέλετε, συνεπής συγγραφέας ορίζει αυτό το πεδίο παρατήρησης τόσο με την έννοια του εύρους, τόσο με την έννοια του πλάτους, όσο κυρίως με βάση και τους ενιολογικούς αρμούς και πώς ακριβώς θέλει να εμβαθύνει, να δώσει μία μορφή κατεύθυνσης. Αντιστοίχως, αρκετές φορές, αλλά όχι πάντα, αλλά στον ίδιο το Ψαλίδα φαίνεται και πολύ καθαρά, μία μορφή σκιαγράφησης της μεθόδου. Πώς θα κινηθώ, τι θα κάνω, με ποιο τρόπο θα στραφώ, τι θα συλλέξω, ποιες είναι οι μαρτυρίες μου. Λοιπόν, υπάρχουν και τέτοια σημεία που αντίστοιχα θα σταθώ ευθύς αμέσως, που αφορούν την σκιαγράφηση ακριβώς της μεθόδου. Προφανώς, ιδιαίτερα κείμενα αυτής της περίοδου έχουν συγκεκριμένες επώνυμες αναφορές. Γίνεται λόγος για τον Κάντιο. Θυμηθείτε που αμέσως πριν την προηγούμενη εβδομάδα ακούσατε και γι' αυτόν. Ή μπορεί να είναι ο Ουόλφιος, ο Κρίστιαν Βόλφ και ούτω καθεξής. Επομένως γίνεται μερικές φορές άμεσα και μερικές φορές συνάγεται έμεσα αυτή η αναφορά στις πηγές ενός συγγραφέα. Και προφανώς, αν δεν είναι απλώς πηγές, αλλά είναι μια δευτερεύουσα βιβλιογραφία, ειδικά για χρηστικούς λόγους, ειδικά για εκπαιδευτικούς λόγους, θα δούμε πώς τα διοδρόμησε σε όλα αυτά τα θέματα και ο ίδιος ο Ψαλίδας, θα σε ενδιαφέρει λοιπόν και να εντοπίσουμε τις πηγές και να αντιληφθούμε ποια ήταν και η βιβλιογραφία την οποία είχε μπροστά του, από την οποία ίντλησε και ούτω καθεξής. Προφανώς δεν είναι ένα κείμενο από αυτά που θα συζητήσουμε, τα οποία γίνονται με τυχαίο τρόπο. Εκ των υστέρων, εμείς ως αναγνώστες και ως αναγνώστριες, βλέπουμε ότι υπήρξε μία διάρθρωση. Το κείμενο δεν είναι ένα τυχαίο κείμενο, αλλά έχει μία δομή, ξεκινάει από την αρχή, μπορεί να γκρινιάζει και καλά κάνει. Λοιπόν, αργότερα με το Βούλγαρη και ούτω καθεξής. Λοιπόν, αλλά επαναλαμβάνω, έχει μία διάρθρωση. Και προφανώς, το μείζον θέμα στο οποίο θα σταθώ ευθύς αμέσως είναι η εκδίπλωση του επιχειρήματος, της συλλογιστικής. Πώς θέλει αυτά τα πράγματα που θέτει ως ερωτήματα να μας δώσει και μια μορφή αποδεικτικού λόγου. Που δεν θέλει να πει ότι ξέρετε, μου ήρθε μια θεία επίπνοια, θα μπορούσε να το κάνει και αυτό, αλλά έχει, επαναλαμβάνω, εκδίπλωση συγκεκριμένη της φιλοσοφικής του πορείας και της φιλοσοφικής του συλλογιστικής. Τώρα, πριν οδηγηθώ κατευθείαν στα κείμενα, θα ήθελα να σας πω, γιατί σας είπα η βιβλιογραφία, δηλαδή η δική μου η εργογραφία, που ξεκινάει από τις αρχές δεκαετίας του 80 και εξής, ουσιαστικά, είναι από τη μια πλευρά μία μορφή κριτικής επισκόπησης της έως τότε βιβλιογραφίας. Μπορεί να πει κανείς, και δεν θέλω να αδικήσω κανέναν, ότι η βιβλιογραφία ως τότε είχε αντληθεί κυρίως από μορφές γραμματολογίες. Ποιον θέλετε, να πούμε, χωρίς να αδικηθεί, γιατί ήταν και φίλος μας, τον Κωνσταντίνο Δημαρά, λοιπόν, και ούτω καθεξής. Υπήρξε λοιπόν μία μορφή άντλησης κατευθύνσεων από το χώρο της γραμματολογίας. Όμως, ταυτοχρόνως, υπήρξε και μία συζήτηση σε επίπεδο φιλοσοφικής σκέψης, λίγο μετά εννοείται από το Δημαρά και τα λοιπά, όπως μεταφράστηκε αργότερα και στα δικά μας, Χέντερσον και ούτω καθεξής. Επομένως, μας ενδιαφέρει να δούμε
πώς ξέφυγε η φιλοσοφική συζήτηση για αυτά τα πράγματα από ό,τι ως τώρα, ως τότε εννοώ, ήταν στα πλαίσια της αρμοδιότητας των γραμματολόγων αυτής της περίοδου. Και βέβαια ενδιαφέρει ακριβώς γιατί υπήρξε σημαντική φιλοσοφική παραγωγή η οποία θα έπρεπε να έχει τη δική της αυτοτέλεια. Δηλαδή δεν ήταν να κάνει κάποιος λόγο π.χ. για το Βούλγαρη και μετά να πει «ξέρετε, έγραψε και τη λογική». 2 γραμμές και τελειώσαμε. Λοιπόν, γι' αυτό επαναλαμβάνω, υπήρξε σημαντική βιβλιογραφική, να αρχίσω από το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνα από τη δεκαετία του 80 και ούτω καθεξής μέχρι τα σημερινά, σημαντική όθηση στο να μελετηθεί η φιλοσοφική σκέψη της περίοδου. Και επομένως να γίνει μία επαρκή συζήτηση για ό,τι ονομάζεται φιλοσοφική σκέψη της περίοδου του νεοελληνικού διαφωτισμού. Και πράγματι, από τις αρχές της δεκαετίας του 80, μέχρι ακόμη και σήμερα, υπάρχει και είναι θαλερή αυτή η κατεύθυνση. Βέβαια, η γραμματολογική αναδύφιση αυτών των κειμένων έδωσε εννοείται και κάποιους κοινούς γραμματολογικούς τόπους. Δηλαδή είναι αυτό, είναι εκείνο κτλ. Που προσπάθησαν να εδραιωθούν στον τρόπο κατανόησης αυτής της αυτοδύναμης, επαναλαμβάνω, που σιγά σιγά αναδύεται φιλοσοφικής σκέψης. Γι' αυτό λοιπόν υπήρξε άμεσο το ενδιαφέρον να ξαναβρούμε τα κείμενα, να βρούμε τα χειρόγραφα, να δούμε τι γίνεται για μία πλήρη και ορθή εξακρίβωση των πηγών που είναι διαθέσιμες. Και επομένως μία μορφή ανάδειξης τυχών αναλογιών, να δούμε μία ανασύσταση, όπως σας είπα πριν, της επιχειρηματολογίας και να δούμε το πλαίσιο ή η αίσθηση, αν θέλετε, της πρωτοτυπίας που ο κάθε συγγραφέας αναπτύσσει. Τώρα, μπορεί να λέει, ας πούμε, το 1780 ο Ιώσιπος Μησιόδαξ ότι οι νεωτερικοί φιλόσοφοι απλώς κροτούνται ανά την Ήπειρο, αλλά αμέσως από τότε και εξής μπορούμε να πούμε ότι αυτού του είδους η επισήμανση δεν ισχύει. Λοιπόν, τα φιλοσοφικά λοιπόν έργα του Αθανασίου Ψαλίδα δημοσιεύτηκαν αυτά τα 2 που σας μνημόνευσα, όταν ο Γιαννιώτης, δάσκαλος του γένους όπως ονομάστηκε, ήταν πολύ νέος και πριν ακόμη εγκαταλείψει τη Βιέννη, 1795, για να αφιερωθεί στη συνέχεια σε μια πολύχρονη εκπαιδευτική δραστηριότητα, δηλαδή στην Μαρουτσέα, στην Καπλάνιο σχολή κτλ. Της ιδιαίτερης πατρίδος του. Η συστηματική λοιπόν μελέτη αυτών των 2 κειμένων που μνημόνευσα, αληθής ευδαιμονία, είμαστε στο 1791 και αντιστοίχως λίγο πριν την αναχώρησή του το 1795 είναι τα καλοκινήματα. Είναι λοιπόν 2 βασικές γραπτές μαρτυρίες για τις οποίες και αμέσως υπήρξε ανταπόκριση, συζήτηση, άρχισε ο Βούλγαρης να γκρινιάζει και ούτω καθεξής και πολλοί άλλοι. Βέβαια, σας έκανα λόγο για τα 3 χειρόγραφα πριν, τα οποία τα μελέτησα στην Εθνική Βιβλιοθήκη με αριθμούς 1155, 1157, 1156, δηλαδή την λογική κατά νεωτέρους μεν συνδεθήσα, μεθόδο δε μαθηματική εξυφανθήσα χάριν των φιλομούσων Ελλήνων. Είμαστε επίσης την ίδια περίοδο, το 1793. Της μεταφυσικής μέρος τρίτον, με εξαιρετικά ενδεικτικό τον υπότιτλο, στον οποίο θα επανέλθω, πνευματολογία. Ο όρος αυτός έχει συγκεκριμένη φιλοσοφική παράδοση. Και για την μεταγενέστερη που σας είπα, θύρα 1837, δηλαδή την φιλοσοφία. Επομένως, τα κείμενα αυτά μπορεί να πει κανείς ότι έχουν μία καθοριστική ακριβώς σημασία για την μορφή
της βαθμιαίας ανάδειξης ως διανοωμένου, ως φιλοσόφου και επομένως του Αθανασίου Ψαλίδα και επομένως αντιμετωπίζοντας κάποιος με κριτικό μάτι, χωρίς να απολυτοποιεί αυτά τα πράγματα κτλ. Και επομένως να βλέπει τυχόν διαδοχή περιόδων, τυχόν διαδοχή φάσεων, ανάμεσα στο 91 και στο 95. Βέβαια, τα κείμενα αυτά, αρχίζοντας από το πρώτο, δηλαδή από την αληθή ευδαιμονία, αυτό που είχε αρχίσει από τότε να με ενδιαφέρει είναι οι μεθοδολογικές προϋποθέσεις. Για να δούμε λοιπόν ποιο είναι το πλαίσιο της μεθόδου που ακριβώς εκεί εδράζεται η εκδίπλωση της φιλοσοφικής σκέψης του Αθανασίου Ψαλίδα. Είναι ένα κείμενο, αληθής ευδαιμονία, αλλά πρέπει από την αρχή να προσέξουμε τον κολλητό, ας μου επιτραπεί να πω αμέσως υπότιτλο. Ήτη βάσης πάσης θρησκείας. Και επίσης για να δούμε και τη σχέση με την Βιέννη των σπουδών του, υπαρκτών ή μη, θα σας πω και γι' αυτό αμέσως. Υπάρχει από τη μια πλευρά το ελληνικό κείμενο στην αριστερή και αντιστοίχως η λατινική μετάφραση δεξιά. Και βέβαια μπορεί να πει κανείς, συλλέγοντας επιμέρους μαρτυρίες από την αρχή κιόλας του κειμένου, για να δούμε, θα αναρωτηθεί κανείς, πώς βλέπει, πώς σταθμίζει τις απόψεις που βρισκόμαστε έτσι 1791, ακόμη η Γαλλική Επανάσταση είναι στα πράγματα κτλ. Πώς βλέπει για παράδειγμα τον ευρωπαϊκό και ιδιαίτερα τον γαλλικό διαφωτισμό. Συχνά ο νεαρός συγγραφέας επικαλείται των ορθών λόγων, αλλά όχι ως μοναδική και αυτόνομη πηγή της ανθρώπινης γνώσης, αλλά μία δύναμη η οποία μπορεί να μας επιτρέπει να μην ξεστρατίζουμε και επομένως, όπως θα έλεγε μέσα από το κείμενό του, να μην πίπτει εις τα άτοπα. Επομένως, να μην οδηγούμαστε μέσα από ακατανίκητα πάθη, ας πούμε, στον αισθητό κόσμο και να αποδέχεται από την αρχή, έτσι αυτή είναι η ενιολογική αρμή, αποδέχεται τα εξής 4 σημεία. Την ύπαρξη του Θεού, την αθανασία της ψυχής, την μεταθανάτια αντίδοση και την ηθική ελευθερία. Τα 4 αυτά σημεία είναι δομικά για να γίνει αντιληπτή η εσωτερική διάρθρωση αυτού του κειμένου. Βέβαια γίνεται λόγος για τις απαρχές της ευρωπαϊκής σκέψης, για παράδειγμα εννοώ τον Ντεκάρτ, τον Καρτέσιο, αλλά κυρίως ακολουθείται ο Κρίστιαν Βόλφ στα θέματα της προσλήψεως, αυτή η απραχένσιο, έτσι όπως είναι και μεταφρασμένη από τον ίδιο στο λατινικό, αλλά ουσιαστικά αποδέχεται την λατινική διατύπωση του κειμένου του Βόλφ, δηλαδή από την φιλοσοφία ρατιονάλης, βελόκικα κτλ. Βρισκόμαστε στο 1728. Αντιστοίχως, η ιδέα, για να μην υποθέσουμε ότι οδηγούμαστε στον Λόκ ή οτιδήποτε, πάλι βρισκόμαστε και κινούμαστε στο πλαίσιο του Κρίστιαν Βόλφ, η ιδέα μεταφράζεται δεξιά ως νότιο-νοτιώνης. Υιοθετεί λοιπόν μία διαδικασία για να γίνεται αντιληπτή αυτή η συζήτηση ως προς το θέμα των αντιλήψεων του ανθρώπου. Επίσης, ενδιαφέρεται ο νεαρός τότε Ψαλίδας για το θέμα της πλάνης. Πώς ακριβώς κάποιος πλανάται. Και βλέπει κανείς και τις γνωσιολογικές αλλά και τις ηθικές συνέπειες, όπως για παράδειγμα αντιστοίχως τις μελέτησε ο Καρτέσιος, ο Ντεκάρτ και ο Λάιμπνις, ο Λεϊβνίτιος. Στα Νουβό Εσέ. Επίσης, τον ενδιαφέρουν μέσα από αυτές τις πτυχές, δηλαδή μέσα από αντιλήψεις για το πώς
κατανοούμε την πραγματικότητα, να οδηγηθεί σε ένα πρώτο συμπέρασμα. Όπως λέει ο ίδιος, στον μακαρισμό του Ορθοδόξου. Και έτσι, προφανώς, εννοείται, έρχεται και ο ψόγος του αθέου. Βέβαια, με μία μετρημένη αναφορά σε αυτή τη διαδικασία. Το δεύτερο είναι το νόημα της ευδαιμονίας, που είναι βασικό και σε σχέση, να επαναλάβω, και με την κυκλοφόρηση του βιβλίου του και την εσωτερική του δομή. Που αποβλέπει λοιπόν ο Ψαλίδας με τον τονισμό αυτού του επιθέτου που προτάσσεται, δηλαδή αληθής ευδαιμονία. Εδώ είναι διάχετη η πρόθεσή του να αντιδιαστήλει την αληθή λοιπόν ευδαιμονία προς την ιδέα της ανθρώπινης ευτυχίας, félicité, bonheur, όπως θέλετε κτλ., που κυκλοφορούσε τότε από τους Γάλλους και τους Άγγλους ηθικολόγους και είχε καταστεί μια ριζοσπαστική ιδεολογία στην εποχή του γαλλικού διαφωτισμού. Και προφανώς η αληθής αυτή διαδικασία και ευδαιμονία είναι όχι για να καταστεί μία μορφή πρωτότυπης ή ανατρεπτικής ιδέας σε όλα αυτά, αλλά να καταστεί μία λειτουργική αντίληψη για τα πράγματα όπως τα κατανοούσε ο ίδιος ο Ψαλίδας. Και επομένως προχωράει και εξηγεί ότι η Θεία Αποκάλυψης ησυχάζει το νου, καταπραίνει το πνεύμα, διευθύνει την βούληση του ανθρώπου. Γι' αυτό λοιπόν δεν οδηγείται σε μορφές όπως θα ήθελαν στοικοί αταραξίες, αλλά επαναλαμβάνω μία μορφή να διευθύνεται η βούληση του ανθρώπου. Και φροντίζει μάλιστα να δώσει και μια υπόμνηση. Το παρόν βιβλιάριο, έτσι το ονομάζει, μπορεί να θεωρηθεί ότι έχει καταβάλει κάθε μορφή φιλοσοφικής συζήτησης για να δούμε τι είναι αυτή η ιδέα της αληθούς ευδαιμονίας, αλλά πώς όμως, σύμφωνον τη μετέρα φύση, συνάδουσαν το λόγο και ουκ αντιλέγουσαν, συνεχίζει, τη Θεία Βουλήση. Ήτης είναι αυτός ο φυσικός νόμος. Εδώ λοιπόν, και σε σύγκριση και με την πνευματολογία που σας είπα, μπορεί κανείς να δει από την Practica Universalis, βρισκόμαστε νωρίτερα στο 1738, πώς εμφανίζονται να υιοθετούνται οι αντιλήψεις του Christian Wolff. Το τρίτο σημείο είναι η γνώση των 4 αρχών που σας είπα. Δηλαδή, κατακτάται η αληθής ευδαιμονία και συντελείται λοιπόν με την ορθή γνώση 4 αρχών, τις οποίες πραγματεύεται άνισα βέβαια ο Ψαλίδας, δηλαδή την ύπαρξη του Θεού, την αθανασία της ψυχής, την μεταθανάτια αντίδοση και αντιστοίχως την ελευθερία του ανθρώπου. Δεν θα επιμείνω σε αυτές, γιατί θέλω να πάω στη συνέχεια σε αντιλήψεις που μέσα από αυτή την ανάλυση οδηγούνται σε ένα πλαίσιο, αλλά με τριοπαθές βέβαια, σε ένα πλαίσιο εναντίον των νεωτέρων. Δηλαδή, όπως λέει ο ίδιος, έχουν στόχο να πλήξουν την φιλοσοφία των νεωτέρων. Είτε αυτά αφορούν τα θέματα της Αποκαλύψεως, είτε αυτά αφορούν το πώς αποκτούμε και είμαστε εμείς οι συνειδότες ακριβώς του εαυτού μας και αντιστοίχως πώς όλο αυτό το πλαίσιο υποχρεώνει τον ίδιο τον Ψαλίδα να αναφέρεται ρητά σε τυχόν προσομοιώσεις που θα μπορούσαν να το αποδοθούν εκείνη την εποχή. Και πράγματι εκεί μέσα γίνεται λόγος ρητά με βάση την φράση που ακολουθεί. Δεν δογματίζουμε κατά Καντ. Και επομένως μπορεί να πει κανείς να δούμε τι είχε προηγηθεί και επομένως να γίνει αντιληπτό
ότι δεν ήταν από μολονότι κατά λάθος ή καθ' υπερβολή τα έγραψε όλα αυτά ο Κούμας εκείνη την περίοδο, επομένως δεν έχουμε μία τέτοια ακριβώς συζήτηση. Αυτό το οποίο υπάρχει και είναι αντιληπτό και έχει καταγραφεί απολύτως είναι η σχολή, όπως έλεγε, του Κλινού Βόλφ. Τον παραπέμπω, όπως σας είπα, στην αληθή ευδαιμονία 2 φορές ρητά και αρκετές φορές στα ανέκδοτα έργα της νιώτης του και επομένως μπορεί να πει κανείς ότι είχε συγκεντρώσει την προσοχή του. Γιατί στην εποχή των τυπικών του ή όχι σπουδών στην Βιέννη, ο κατεξοχήν θεωρητικός στο πλαίσιο της φιλοσοφίας, οπαδός, εκλαϊκευτής, βρισκόταν εκείνη την εποχή στη Βιέννη, ο Κάρπε. Και μάλιστα αυτός ως στεναρός αντίπαλος του ίδιου του Καντ. Μετά από αυτή την σύντομη περιδιάβαση, έρχομαι περισσότερο τώρα στα καλοκινήματα, δηλαδή με έναν υπότιτλο «Εγχειρίδιον κατά φθόνου ως κατά της λογικής του Ευγενίου». Επομένως, το πρώτο θέμα που πρέπει να καταγραφεί είναι αυτή η σημασία της αντιδικίας με τον Ευγένιο Βούλγαρη. Το βλέπει κανείς και σε σπερματική μορφή και επομένως μπορεί κανείς να κωδικοποιήσει ως επιμέρους σημεία αντιπαράθεσης τα εξής. Την Αποκάλυψη ως πηγή των ιδεών που δεν έχει καμιά σχέση στο χώρο πλέον της φιλοσοφίας. Δεύτερον, η ψυχή δεν πρέπει να θεωρείται πηγή των ιδεών. Τρίτον, η νοηματική σύγχυση και η γλωσσική λογιότητα αυτής της λογικής του Βούλγαρη την κάνουν εντελώς ακατάλληλη για ακαδημαϊκή διδασκαλία και κυρίως για την πρόοδο της φιλοσοφικής σκέψης. Πέμπτον, αυτή η έλλειψη μιας συστηματικής επεξεργασίας των προδιατριβών, προτάσσονται στη λογική, και η πρόταξή τους λοιπόν σε αυτό το έργο λογικής και όχι μεταφυσικής αποτελεί κατά τον Ψαλίδα κέρια αδυναμία. Επομένως βλέπει, προσπαθεί να δει και επιμέρους φάσεις, ανεξάρτητα αν σε αυτό το σημείο είναι άκρος καθοριστική η ματιά του, αλλά προσπαθεί να δει και επιμέρους φάσεις του ίδιου του Ευγένιου Βούλγαρη. Πάντως όμως τα καλοκινήματα για τον ίδιον είναι ό,τι λέει αυτός ο νεολογισμός. Καλοκινήματα. Να δώσουμε μια καινούργια όθηση, να δώσουμε μια καινούργια επανεκκίνηση. Αν θέλετε ένα νέο ξεκίνημα. Ποια είναι τα κυριότερα σημεία, όπως άλλωστε συνοπτικά τα καταγράφω και στην περιληπτική εκεί απόδοση. Για να γίνει αντιληπτή λοιπόν αυτή η μεταστροφή και το νόημα αυτής της μεταστροφής, θα μπορούσαμε να κωδικοποιήσουμε ως εξής τα επιμέρους σημεία. Πρώτον, κριτική της αυθεντίας. Και το βλέπει κανείς να στρέφεται με η κριτική της αυθεντίας. Το βλέπει κανείς στον νεαρό ακόμη Ψαλίδα να είναι τόσο σαφής. Δεύτερον, έχει μπροστά του, είπαμε και το Βούλγαρη, η καταδίκη του γλωσσικού λογιοτατισμού. Φιλοσοφία κάνουμε, προσπαθούμε να τη διδάξουμε και ούτω καθεξής. Δεν χρειάζονται μορφές λογιοτατισμού που εννοείται ήταν εδραιωμένες εκείνη την εποχή. Και η διατύπωση του ίδιου του Ψαλίδα, αυτό που χρειάζεται η απλή διάλεκτος. Διάλεκτος και μάλιστα απλή. Το τρίτο είναι και συνδέεται με αυτό το οποίο πράττει ευθύς αμέσως, η αναγκαιότητα της επιστροφής στην πατρίδα. Δεν χρειάζεται να γυρνάει κανείς σε χώρους γερμανόφωνους και στη συνέχεια να οδηγείται στην Αγία Ρωσία, όπως για παράδειγμα αυτός στον οποίο είχε στραφεί εναντίον έπρατε προς το τέλος της ζωής του κτλ. Άρα λοιπόν χρειάζεται, μολονότι απέρριψε εννοείται την τιμητική πρόταση της Ακαδημίας της Πέστης, να αναλάβει και εκεί τη διδασκαλία ο ίδιος ο Ψαλίδας, αλλά έβλεπε ότι το ορθότερο ήταν να επιστρέψει στη χώρα του.
Το τέταρτο σημείο είναι η καλλιέργεια του επαναστατικού κλίματος. Βρισκόμαστε στο 1795. Ήδη έχει γίνει μια εσωτερική διαφοροποίηση και στο χώρο της Γαλλίας. Δεν είμαστε στο 1789 κτλ. Αλλά παρόλα αυτά οι ιδέες συγκροτημένες, όχι με την έννοια ότι θα πάμε αύριο με αυτές τις ιδέες και θα κάνουμε την Επανάσταση, αλλά ως προεργασία, ως διαδικασία μεταβολής των αντιλήψεων κτλ. Γι' αυτό ακριβώς βλέπουμε ότι, και το λέει πολύ καλά και η κυρία Κουρμαντζή, αλληλογραφούσε με τον Περεβό εκείνη την περίοδο και επομένως μας ενδιαφέρει να γίνεται αντιληπτό πώς συγκροτείται μία αντίληψη και μέσα σε αυτό το κείμενο για μια καλλιέργεια του επαναστατικού κλίματος. Το πέμπτο είναι η εγκατάλειψη της ρωσόφιλης πολιτικής, δηλαδή ενώ στην αληθή ευδαιμονία προτάσσεται μια κολακευτική αντιφώνηση στην Τσαρίνα την Εκατερίνη τη Δευτέρα και για την ίδια ένα χρόνο αργότερα δημοσίευσε ένα λυρικό χρονικό για την επίσκεψή της στους Έλληνες της Κριμαίας. Τώρα διαφαίνεται η υιοθέτηση μετριοπαθής βέβαια αλλά σαφής μιας γαλλόφιλης πολιτικής του καιρού του. Επομένως είχε μπροστά του τις τραγικές διαψεύσεις των ελληνικών ελπίδων μετά το άδοξο τέρμα του Ρωσοτουρκικού πολέμου 1792. Είχαμε διαδικασίες άλλες και είχαν προηγηθεί οι Ναπολεόντιοι πόλεμοι κτλ. Όπως ξέρετε, ήδη από το 1792 ο Κοραής δεν κάνει τίποτα άλλο να προπαγανδίζει μέσα από διακυμάνσεις και αυτός βέβαια την γαλλογρεκική δημοκρατία. Το έκτο που είναι και το πιο σημαντικό στη σκέψη του είναι η στροφή προς την Ευρώπη. Βλέπει κανείς τώρα να κατονομάζει θετικά τον Καντ, τον Λάιμπνις, τον Ντεκάρτ κτλ. Και επομένως όλους τους νεωτέρους μεταφυσικούς της Ευρώπης, των Λόκιων και ούτω καθεξής. Μπορεί να πει κανείς ότι πλέον υπάρχει μία διαφορετικού τύπου αντιμετώπιση της ευρωπαϊκής φιλοσοφικής σκέψης που είχε προηγηθεί. Αυτό ακριβώς μας οδηγεί στο 7ο, δηλαδή στην αυτονόμηση της φιλοσοφίας. Ενώ δηλαδή στην αληθή ευδαιμονία ως υπέρτατη πηγή γνώσης εμφανίζεται η αποκάλυψη, τώρα απορρίπτεται αυτή η θεώρηση με την αναγνώριση των διαφορετικών πεδίων που αντιμετωπίζει ο φιλοσοφικός λόγος από τη μια πλευρά και η θρησκευτική πίστη από την άλλη. Το 8ο σημείο, και αυτό είναι αντιληπτό και στις κατοπινές του συγγραφές και σε αυτά που έγραφε, που δίδασκε κτλ. Είναι η διδασκαλία της φυσικής και των μαθηματικών. Στα καλοκινήματα, λοιπόν, ο μεταφραστής της αριθμητικής του Μπέτσμπουργκ προς κοινήν χρήση των της Ελλάδος σχολείων δηλώνει πως έχει έτοιμη να εκδοθεί πειραματική φυσική κατά τους νεωτέρους φυσικούς και χημικούς και επενεί το Θεοτόκη που σοφότατα φαίνεται επεποιητικός στην φυσική. Άρα, λοιπόν, είναι μια απολύτως ευκρινής καθοριστική πορεία προς την διδασκαλία της φυσικής κτλ. Λίγο πριν από τα καλοκινήματα θα πρέπει να εντοπιστεί αυτή η διεργασία της οριστικής στροφής του Ψαλίδα προς την πατρίδα του. Τώρα, με δύο λόγια, για να μην σε κουράσω περισσότερο, όταν επιστρέφει, για να έχουμε και μια εικόνα, στην γενέτειρά του ο Ψαλίδας βλέπει τα Γιάννηνα να αναπτύσσονται, να φτάνουν σε λίγο τα 3.000 σπίτια, από τα οποία τα 1.700 ρωμαίικα και τα 300 εβραίικα, και να διαθέτουν, όπως έγραφε ο ίδιος, σχολεία όπου σπουδάζουν υπέρ τους 400 μαθητάς την ελληνική και λατινική γλώσσα, την ποιητική, την ρητορική, την γεωγραφία, την μαθηματική, την φιλοσοφία και την θεολογία. Ακριβώς σε αυτή τη γιαννιώτικη κοινωνία που ανασυντάσσεται με βάση την εμπορική και βιοτεχνική δραστηριότητα των αυτοδημιούργητων μελών της, επιστρέφει ο Ψαλίδας με την πρόθεση
του διανοουμένου να αντισταθεί στην αυθεντία του αυτός έφα, όπως σημειώνει στα καλοκινήματα, να συλλογιστεί την ευτυχία του κοινού, να επιτιμήσει τα διδασκαλάκια που καταφρονούν την απλήν διάλεκτον, να ενθαρρύνει τη δημιουργική επαφή με τα πεπολισμένα γέννη της Ευρώπης, να καταδείξει την αυτονομία του φιλοσοφικού λόγου και να καθιερώσει τη διδασκαλία των μαθηματικών και της φυσικής. Αυτός λοιπόν είναι μέσα από τις συγγραφές αυτές που μνημόνευσα και στάθηκα περισσότερο, είναι ο Ψαλίδας που επιστρέφει στον γενέθλιο τόπο. Σας ευχαριστώ πολύ. Στη διάθεσή σας όσο χρόνο θέλετε και όσο χρόνο επιτρέπει το Ίδρυμα. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Νούτσο. Αν υπάρχουν ερωτήματα, παρακαλώ πολύ, όποιος θέλει να ρωτήσει κάτι. Συγχαρητήρια πολύ και για την τήρηση του χρόνου. Πολύ εντυπωσιακό, θα λέγαμε αυτό. Είναι απλώς, κύριε καθηγητά... Εμάς είχε καθορίσει πάντα το Πανεπιστήμιο η διδασκαλία να είναι 3/4. Είναι πολύ σημαντικό να τηρείτε αυτό όμως. Αυτό είναι, το πετύχατε. Ήθελα απλώς, κύριε καθηγητά, να ρωτήσω σχετικά με το έργο του «Η αληθής ευδαιμονία» αφενός μεν και τα καλοκινήματα αφετέρου. Είπατε ότι στην αληθή ευδαιμονία 4 σημεία ιδιαίτερα. Η ύπαρξη του Θεού, η αθανασία της ψυχής, η ηθική... Με τα θανάτια αντίδοση. Δηλαδή, ότι η αρετή επιπρόεδρεται. Ναι, και το τελευταίο είναι ότι η ελευθερία του ανθρώπου. Αυτά ο Ψαλίδας τα θεωρεί μέσα σε χριστιανικά πλαίσια. Η ηθική αποκάλυψη είναι, μιλάμε για χριστιανική αποκάλυψη, ακριβώς αυτό δεν το... Όχι. Είμαστε σε μια περίοδο που μολονότι δεν έχει φτάσει στο δεύτερο κείμενό του, όμως η φιλοσοφική αναζήτηση τελείται με όρος φιλοσοφικής αναζήτησης. Μόνο που μπορεί κανείς να δει πώς αντλεί τέτοιους ορισμούς προς τη μια ή προς τη δεύτερη κτλ. Και κυρίως πώς αυτές οι 4 επιμέρους θέσεις συγκροτούν μία ενότητα. Σε κάθε περίπτωση θέλει με τον τρόπο που αντιλαμβάνεται αυτού του είδους την φιλοσοφική σκέψη να αντιπαρατεθεί προς τους εισαγωγικά αθέους εκείνης της εποχής. Και επομένως ο Ψαλίδας στρέφεται ακριβώς σε αυτούς. Τώρα, μπορεί να πάρει κανείς για παράδειγμα επιμέρους σημεία από αυτό το θέμα και να δει ως ποιο βαθμό τα αντλεί από τον Ιερό Αυγουστίνο, ως ποιο βαθμό τα αντλεί από την ύστερη αρχαία ελληνική σκέψη, για παράδειγμα από τον Επίκουρο, και ανασυντάσσονται αυτά, και πολύ περισσότερο πώς από τη νεότερη φιλοσοφική σκέψη, αρχίζοντας για παράδειγμα, όπως σας είπα, από τον Leibniz, αυτού του είδους ο προβληματισμός αποκτά, χωρίς να χάσει την θρησκευτική του αφόρμηση, αποκτά μία φιλοσοφική ακριβώς καθαρότητα. Και σχετικά με αυτό αναφέρεται επίσης ότι στο επόμενο έργο του στα καλοκινήματα, είπατε ότι αν κατάλαβα καλώς ότι κάνει μια στροφή ανάμεσα στα διαφορετικά επίπεδα του φιλοσοφικού λόγου από μια πλευρά και τη θρησκευτική πίστη από την άλλη. Μήπως θα μπορούσατε να το σχολιάσετε λίγο αυτό? Ναι, βεβαίως. Για να μην δημιουργηθεί μία μορφή, πώς να πω, απόλυτου διαχωρισμού, γι' αυτό στάθηκα με μία μορφή προβληματισμού ανάμεσα στην λεγόμενη, με εισαγωγικά, πρώτη φάση, δηλαδή ενώ το πρώτο κείμενο, και στο δεύτερο, με αυτή την έννοια, αυτό το οποίο έχει καθοριστική σημασία είναι να δούμε πώς αυτός ο προβληματισμός είναι πλέον
να το πω με εισαγωγικά και με ένα νεότερο όρο, γιωμένος. Και επομένως, και το λέει ρητά, δεν θέλω να οδηγηθώ σε απόψεις οι οποίες να με οδηγούν στο υπερπέραν ή όπου αλλού κτλ. Αλλά έχοντας ως αφετηρία αυτόν τον προβληματισμό, να δω τι ακριβώς γίνεται. Ο κατεξοχήν οδηγός σε αυτήν ακριβώς την κίνηση είναι από τη μια πλευρά οι αντιλήψεις του Christian Wolff και στη συνέχεια δεν έχει αντίρρηση να σταθεί και σε αντιλήψεις όπως για παράδειγμα αυτές που ρητά μία φορά μνημονεύεται είναι του ίδιου του Ιμάνουελ Καντ, του φιλοσόφου της Κενιγκσβέργης. Λοιπόν, γιατί πράγματι στην Βιέννη της δεκαετίας του 90, εκτός από την καθιερωμένη και εδρεωμένη συζήτηση για την φιλοσοφία του Christian Wolff, που εκείνη την εποχή σας είπα γίνεται μέσω του Κάρπε, αλλά είμαστε στην περίοδο που ακόμη δεν έχει εκπνεύσει, δεν έχει χαθεί από τον ορίζοντα. Στις αρχές του 19ου γίνεται αυτό, ο ίδιος ο Καντ. Και επομένως υπάρχει και μια τέτοια βαθμιαία υιοθέτηση, χωρίς όμως αυτό να σημαίνει και μια πλήρη υιοθέτηση, ας πούμε, της κριτικής του καθαρού λόγου του καντιανού αυτού έργου κτλ. Ή της κριτικής του πρακτικού λόγου, αλλά απόψεις με βάση τις οποίες πώς μπορούμε να αντιμετωπίζουμε τα πράγματα, πώς μπορούμε να βλέπουμε την πραγματικότητα κτλ. Είναι απόψεις οι οποίες και μέσω των αντιλήψεων και των κατεξοχήν αυτών βιβλίων του Καντ έρχονται και γίνονται με εισαγωγικά αποδεκτές. Το ένα είπα, ναι. Το ένα έργο είπατε η κριτική του καθαρού λόγου του Καντ, το έργο. Το άλλο είναι η θρησκεία μέσα στα όρια της λογικής. Και η κριτική του πρακτικού λόγου. Αυτό που αναφέρετε. Ναι. Αναφέρεται στη θρησκεία μέσα στα όρια της λογικής. Όχι σε αυτό το τελευταίο. Μπροστά εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τον κύριο Νούτσο, τον συνάδελφο και όλους. Συγγνώμη, έτσι κάθομαι, βλέπω μόνο εσάς. Τους παρευρισκόμενους και την ωραία αυτή η συμμετοχή στο αφιέρωμα. Αγαπητέ Παναγιώτη, είμαστε μαζί στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων. Εγώ δεν είμαι φιλόσοφος, ήμουν στον ιστορία λογοτεχνίας, αλλά έχω προσεγγίσει την σελίδα από μια άλλη πλευρά. Και είχαμε και τον ίδιο δάσκαλο. Τον Σπύρο Κυριαζόπουλο, αναφορά σε αυτόν. Και η Ελένη και η Μαρία και εγώ. Μαρία, έτσι. Είμαστε παιδιά και ευχαριστώ για την αναφορά προς το πρόσωπό μου και συγκινούμε ξανά την αναφορά στη Φιλοσοφική Σχολή του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, τη μεγάλη σας συμβολή ως τμήμα φιλοσοφίας για την ανάδειξη αυτού του άγνωστου έως τότε μεγάλου διανοούμενου και φιλόσοφου. Λοιπόν, μια ταπεινή ερώτηση. Μπορεί ο τίτλος στη διατριβή του Ψαλίδα «Αληθής ευδαιμονία» ή τη βάσης θρησκείας να είναι επί τούτης παραπλανητικός για να αποφύγει τη λογοκρισία της εποχής? Γιατί είναι ένα βιβλίο, γνωρίζει ο Ψαλίδας ήδη από τότε ότι θα γυρίσει στην Ελλάδα, υπάρχει το Πατριαρχείο με τις κριτικές του. Μήπως λοιπόν αυτό το «ήτι» το χρησιμοποιεί ο Ψαλίδας επί τούτης? Και αν είναι έτσι, ποια είναι η αληθινή ευδαιμονία ή ποια είναι η βάση της κάθε θρησκείας? Μας λέει, είναι η ευτυχία, η ευδαιμονία του ατόμου. Άρα δεν υφίσταται θρησκεία. Δηλαδή δεν περιμένουμε από το θρησκεύεστε να βρούμε την ευτυχία. Το ίδιο αυτό το «ήτι» θα δούμε μετά και στο ανώνυμο έργο, ωραία, έρωτος αποτελέσματα «ήτι» ιστορία ηθικορητική. Ένα είναι αυτό, να προσέξουμε λιγάκι πώς μπορούμε εμείς να διαβάζουμε τον τίτλο, αυτόν το «ήτι» να δίνουμε, γιατί ίσως είναι παραπλανητικό το «ήτι» και είναι ο κύριος τίτλος, η βάση πάσης θρησκείας, η αληθής ευδαιμονία.
Και το άλλο το οποίο με είχε απασχολήσει είναι η παράσταση που θέτει στη διδακτορική του διατριβή, εν είδη λογότυπου, όπου είναι η Αθηνά, έτσι, η οποία κάπως λυγίζει, με τη λαμπάδα έχει και με τη ρίση του Δημόκριτου. Ετί ουδέν είδμεν, εν βυθό γάρη αλήθεια. Αυτό, ναι. Βέβαια. Αυτή η παράσταση. Ευχαριστώ προς το παρόν. Έτσι. Τα καλοκινήματα βέβαια, εντάξει, είναι μία συνέχεια. Και όλα νομίζω ξεκινάνε από την επιστολή, από τον Παμπλέκη, εδώ τον πατριώτη. Και έρχεται λοιπόν... Ποιος είναι πατριώτης του Παμπλέκη, η κυρία? Υποτίθεται ότι γεννήθηκα στην άλλο χώρο Παμπίνης και έχω γεννηθεί στην Παμπίνη. Ναι, εδώ. Απολύτως. Πατριώτησα από τον Παμπλέκη, ναι. Τέλος πάντων, αυτά προς το παρόν. Εδώ σταματώ. Έχω μελετήσει γι' αυτό. Και καλό είναι, μια και ασχοληθήκαμε με τα χειρόγραφα, τον κλάδο της φιλοσοφίας να τον αναλάβετε, τι μπορεί να κάνει το Ίδρυμα. Ίσως κάποια ιδέα θα μπορούσε να δημιουργηθεί από εδώ και πέρα, ως το καθής εφοετάκτη. Ευχαριστώ. Λοιπόν, για να αρχίσω από τον Παμπλέκη. Γιατί έχει σχέση με τον τρόπο που και ο ίδιος ο Ψαλίδης κτλ. Υποθέτω γνωρίζετε από πού αντλεί, είτε μεταφράζοντας, είτε παραφράζοντας κτλ. Στο περί φιλοσόφου κτλ. Ο Χριστόδουλος. Ναι, ένα λεπτό. Με συγχωρείτε, είναι ρητορική η ερώτηση, γιατί από πού... Ναι, μην ανησυχείτε. Ένα από τα βασικά κείμενα του Χριστόδουλου του Παμπλέκη είναι το περί φιλοσόφου. Και ρώτησε την χωριανή του, ας το πούμε έτσι, εάν έχετε έτσι εντρυφήσει για να δούμε από πού αντλεί ο Χριστόδουλος στα όσα λέει, τι είναι ας πούμε φιλοσοφία, τι είναι κτλ. Και επομένως διαδοχικούς ορισμούς και συζητήσεις τις οποίες δίδει σε αυτό το περί φιλοσόφου. Το 1982 δημοσιεύτηκε σε περιοδικό των Αθηνών, αφού είχε προκύψει τυχαία το εξής. Με συγχωρείτε που θα ξεκινήσω λίγο έτσι. Δηλαδή, είχα στη μεν αριστερή πλευρά, γιατί εγώ το έγραψα το κείμενο, σε φωτοτυπία και τα λοιπά μου έδωσε ο συνάδελφος το περί φιλοσόφου. Και μόλις είχε έρθει, είχα παραγγείλει την επανέκδοση της Γαλλικής Εγκυκλοπαίδειας, Διντρό και τα λοιπά, 1790 τόσο και ούτω καθεξής, και από τη μια είχα το λίμα τι είναι η φιλοσοφία και από την άλλη, ξαφνικά έγιναν αυτά, το λίμα της φιλοσοφίας στη Γαλλική Εγκυκλοπαίδεια. Και όπως τα διαβάζω, λέω, για να προχωρήσω. Λοιπόν, το σύνολο των αναφορών του Χριστόδουλου, με πολύ σημαντικό όμως τρόπο τα προσέλαβε, προέρχονται από την λιματογραφία της Γαλλικής Εγκυκλοπαίδειας. Και επομένως είναι εξαιρετικά σημαντική η συμβολή του στο να έλθει στην ελληνική σκέψη, ελληνική γλώσσα κτλ. Ό,τι είχε κωδικοποιηθεί από τη δεκαετία του 50, 1750 και εξής, σε αυτούς τους τόμους κτλ. Της Γαλλικής Εγκυκλοπαίδειας. Λίμματα τα οποία συνέταξε ο ίδιος ο Βολτέρος. Λίμματα τα οποία συνέταξε ο Διντρό, ο Διδερότος. Λίμματα τα οποία συνέλεξαν άλλοι σημαντικοί της ίδιας περίοδου κτλ. Δηλαδή είναι καθοριστική η μορφή πρόσληψης κτλ.
Δεν πειράζει που σας έκανα μια παραπομπή σε δημοσίευμα δικό μου έτος 1982. Τώρα, και αν δεν το βρείτε, θα μου δώσετε τη διεύθυνση και θα σας στείλω μια φωτοτυπία. Έχουμε έναν χωριανό, ο οποίος το έχει πάρει προσωπικά και φαίνεται Μπαρμπαρούσης. Ναι, ασχολείται προσωπικά και... Υποθέτω, μάλλον το ξέρει, δεν το ξέρω. Τώρα, έρχομαι στα άλλα θέματα. Πράγματι, για να γίνει λόγος για νεαρό εκείνης της εποχής, που συγκροτεί μια τέτοια και δημοσιεύει μια τέτοια εργασία κτλ. Αναμφίβολα και μάλιστα για την περίοδο που συζητούμε ήδη είχε αρχίσει μία σκλήρυνση στο εσωτερικό της Βιέννης, γενικότερα της Αυστριακής και της Αυστριακής Αυτοκρατορίας, μία σκλήρυνση και ενδιαφέρει να δούμε ένας Έλληνας πώς ακριβώς συγκροτεί αυτά τα πράγματα. Θέλει να είναι σαφής σε αυτά τα οποία λέει ή όχι. Επομένως, μας ενδιαφέρει ο υπότιτλος και με τις δύο. Δηλαδή και με την έννοια να προλάβουμε ό,τι θα μπορούσε να συμβεί εναντίον μας και αντιστοίχως, εάν όντως αυτό, η αληθής ευδαιμονία, αποδίδει το πάσης θρησκείας κτλ. Κατά τη γνώμη μου συμβαίνουν και τα δύο. Γιατί αν δει κανείς τη διάρθρωση του βιβλίου, αν δει κανείς το αρχικό επιχείρημα και πώς καταλήγει στο συμπέρασμα, και λέει, είναι κτλ. Πάσης θρησκείας. Πράγματι λοιπόν, μας ενδιαφέρει και ο τρόπος αντιμετώπισης στο εσωτερικό που υπάρχει αυτή η σκλήρυνση. Κάνουμε λόγο λοιπόν για 1000, επομένως κάνουμε λόγο για την εποχή που σιγά σιγά τελειώνει μεν η Γαλλική Επανάσταση με την έννοια την οποία ξέραμε, αλλά πάντως δεν έχει ακόμη γίνει, δεν έχει εμφανιστεί, τον επόμενο χρόνο θα εμφανιστεί ο Ναπολέον και επομένως η μεγάλη σύγκρουση και ούτω καθεξής, αλλά πάντως όμως μία αντιπαράθεση είναι βαθμιαία και ορατή. Από την άλλη πλευρά όμως, κλείνω, η εσωτερική δομή αυτού του κειμένου οδηγεί και μέσα από τις 4 αρχές και τα λοιπά, στο να είναι ένας, ας πούμε, αρκετά αποδοτικός, μια αποδοτική τιτλοφόρηση. Τώρα, υπάρχουν όμως και οι μαρτυρίες, λίγο αντιφατικές, με ποιον ήταν, με ποιον δεν ήταν ο ίδιος ο Ψαλίδας, τι έκανε, τι δεν έκανε εκείνη την εποχή, πράγματα τα οποία θα πρέπει να εξεταστούν και να μην μένουμε, ξέρω εγώ, στον Λάιο ή στον οποιονδήποτε εκείνη την εποχή. Τώρα, αντιστοίχως, αυτού του είδους ενδιαφέρει το πώς μία μορφή εικαστικής κωδικοποίησης εμφανίζεται σε βιβλία εκείνης της εποχής. Μέσα από την ανατύπωση την οποία επιμελήθηκε ο συμπατριώτης μας, ο Λέανδρος Βρανούσης, για την εφημερίδα, αυτός είναι ο τίτλος, δηλαδή έκδοση της Βιέννης κτλ., βλέπει κανείς με πολύ καθαρό τρόπο επιμέρους τέτοιες απόπειρες να δοθεί με καλλιτεχνικό τρόπο μία μορφή συνόψισης. Και η κατεξοχήν διαδικασία είναι όχι απλώς η καλλιτεχνική, αλλά και ένα τσιτάτο από κάτω. Και ναι, αυτό τις περισσότερες φορές είναι επιλογή του συγγραφέα. Μερικές φορές μπορεί να είναι και υπόδειξη του εκδότη, αφού εγώ θα το εκδώσω, κτλ. Αλλά τις περισσότερες φορές είναι επιλογή του συγγραφέα. Οπότε εδώ η επιλογή αιτίου δεν ήρθαν, εντυθώ γαριαρίτια.
Ό,τι πει ο Δημόκριτος. Όπου θέλετε. Ήθελα να ρωτήσω το εξής. Αν μου λέγατε και το όνομά σας. Ναι, Λευτέρης Ζιώκας λέγομαι. Ζιώκας. Καταρχήν θα ήθελα μια διευκρίνηση για τον όρο καλοκινήματα. Μου κάνει εντύπωση αυτή η λέξη. Ναι. Τι ακριβώς σημαίνει. Και μετά να προχωρήσω στο επόμενο ερώτημα. Παρακαλώ πείτε μας λίγα λόγια για τι σημαίνει αυτό το καλοκινήματα. Είναι, σε μια στιγμή το υπογράμμισα, δηλαδή είναι μία μορφή νεολογισμού με την έννοια είναι ένα καλό ξεκίνημα. Καλό ξεκίνημα. Ναι, δηλαδή, πώς λέμε, καλώς να έρθεις ή καλώς να πας, καλώς να ξεκινήσεις κτλ. Δηλαδή, αν δει κανείς γραπτές μαρτυρίες της εποχής και το καλοτάξιδο που λέει η Χωριανή του Χριστόδουλου, λοιπόν, επομένως, είναι μία θετική αποτίμηση ενός, που έχει και τα δυο μέσα, ενός ξεκινήματος. Έτσι. Είναι αυτό που σας είπα, μια θετικού τύπου επανεκκίνηση. Ναι. Και βέβαια, άμα έχει από πίσω στο μυαλό και φανερά μάλιστα, το Βούλγαρι, ένα Ευγένιο, εννοώ. Ναι. Ναι, αυτά που έχετε στην παράγραφο 5, 5.1, 5.2 κλπ. Ναι, ναι. Είναι τα περιεχόμενα αυτού του βιβλίου. Βεβαίως. Μάλιστα. Η ερώτηση μου λοιπόν είναι η εξής. Η κριτική της αυθεντίας, η καταδίκη του γλωσσικού λογιατοατισμού κλπ. Αυτά δεν μου φαίνονται σαν να είναι κεφάλαια φιλοσοφικού βιβλίου. Μου φαίνονται ότι είναι διάφορα πράγματα, διάφορες σκέψεις, αλλά δεν αποτελούν τυπικά ένα βιβλίο φιλοσοφίας. Έχω την εντύπωση, χωρίς να είμαι και σίγουρος, ότι ο Ψαλίδας ήταν πιο πολύ ένας λόγιος με γενική μόρφωση φυσικά, κυρίως δάσκαλος, όπως απέδειξε στα χρόνια που εργάστηκε στα Γιάννενα και σε άλλα σχολεία, και όχι, πώς να πω, ένας φιλόσοφος. Ίσως γι' αυτό και έχετε βάλει στον τίτλο «Προβλήματα ερμηνείας της φιλοσοφικής σκέψης» και όχι «Ερμηνεία της φιλοσοφικής σκέψης». Σαν να μην είστε σίγουρος κι εσείς ότι ασχολήθηκε με τη φιλοσοφία όπως την νοούμε. Ναι. Είναι ένα θέμα, δηλαδή πώς εγώ ή εσείς και τα λοιπά, ή το κοινό μας εδώ, αντιλαμβάνεται τη φιλοσοφία. Και πολύ περισσότερο τότε. Λοιπόν, εγώ δεν είμαι από εκείνους που με σκληρό, αυστηρό, ακαδημαϊκό τρόπο θα όριζα τη φιλοσοφία με έναν τρόπο που δεν θα επέτρεπα, με εισαγωγικά όρους, στον εαυτό μου να αντιπαρατεθώ στον γλωσσικό λογιοτατισμό. Σε αυτό το παράδειγμα. Ίσα-ίσα θα εξηγούσα γιατί οι απόψεις μου βρίσκουν μία μορφή γλωσσικής γείωσης. Γιατί οι απόψεις μου έχουν μια μορφή ανταπόκρισης και επομένως γίνονται αντιληπτές ή όχι, που θα ήταν στην περίπτωση, γιατί υπάρχει μια αντιπαράθεση εδώ, και μάλιστα με σκληρό λογιοτατισμό από την άλλη πλευρά, ενώ τον Ευγένιο, των κλινών Ευγένιων. Λοιπόν, επομένως, να μην, εγώ δεν θα έβλεπα την φιλοσοφία, συμπού βέβαια αυτό είναι ένα κείμενο μικρό, είναι ένα δοκίμιο, είναι μία μορφή, πώς να πω, αυτοπεριγραφής, για να δείξει πού έχω φτάσει και πού θα ήθελα να προχωρήσω και ούτω καθεξής. Γι' αυτό ακριβώς, με αυτή την έννοια, λέω ότι στη σκέψη του Ψαλίδα υπάρχει μία τέτοια μορφή
κατανόησης του φιλοσοφήν εμπράγματο, μέσα από τον τρόπο που γίνεται αντιληπτό σε μια συζήτηση. Και, για να μην ξεχνούμε, εκείνη την εποχή, μολονότι δεν είχε πάει εκεί που θα σας πω, αλλά πάντως είχαν αρχίσει και στην Βιέννη να εμφανίζονται αυτά που σε μισό λεπτό θα πω, και τα καταγράφει και ο Λέανδρος ο Βρανούσης και τα λοιπά, σταχυολογώντας από την λεγόμενη εφημερίδα, τα φιλοσοφικά καφενεία. Μπορεί αυτά να είχαν αρχίσει να ευδοκιμούν πιο πριν μάλιστα από τη Γαλλική Επανάσταση στον χώρο των Παρισίων, αλλά είχαμε σιγά σιγά και στη Βιέννη και ούτω καθεξής. Και εκεί δεν πήγαινε κανένας σώνει και καλά για να, όπως ας πούμε θα πήγαινε, τι να πω, σε μια θεωρητική σχολή της εποχής εκείνης. Και εκεί, λοιπόν, σε ένα τέτοιο φιλοσοφικό καφενείο θα είχε θέσει και μία μορφή νέου ξεκινήματος από την πλευρά του Ψαλίδα. Η διαθήκη που είναι στην Ακαδημία της Βιέννης δεν είναι ένα σύγγραμμα δικό του. Η Αληθής Ευδαιμονία δεν είναι ένα δικό του σύγγραμμα. Για τα καλοκινήματα λέει. Συγγνώμη. Για τα καλοκινήματα λέει. Για τα καλοκινήματα, αλλά και για τη διατριβή για το φιλοσοφή. Το θέμα της γλώσσας δεν μπορεί να είναι έξω από την φιλοσοφική εγρήγορση και προσέγγιση. Είναι πάρα πολύ βασικό. Η φιλοσοφία δεν είναι μόνο για να είναι γραμμένη στα βιβλία. Ένα είναι αυτό. Ξέρω, έχουμε και νωρίτερα, ας πούμε, και με το Μισιόδακα. Επίσης γράφει τη θεωρία, πώς είναι ο τίτλος περί φιλοσοφίας. Ως εκ τούτου, δηλαδή δεν μπορούμε να δούμε ο Βρανούσης, ο Λέανδρος Βρανούσης, έβαλε τον τίτλο στην υπηρετική εστία του 1952, ο διδάσκαλος του γένους κλπ. Μέχρι εκεί. Αλλά πρέπει να σημειώσουμε πότε βγήκε το αφιέρωμα στον Αθανάσιο Ψαλίδα και τι γράφει αυτός ο υπέροχος Λέανδρος Βρανούσης με πολύ λεπτό τρόπο. 1952 πρέπει να ξέρουμε ποια είναι η πολιτική κατάσταση της Ελλάδας. 1953 κάνει το άλλο αφιέρωμα στο Ρήγα. Μιλάει για δύο επαναστάτες ο Βρανούσης. Είτε με επώνυμα έργα, είτε με ανώνυμα που αποδίδονται εν μέρει εν όλο. Άρα λοιπόν σχετικά με τη γλώσσα, αν μου επιτρέπετε, δεν είναι η γλώσσα κάτι το ψυχρό, που δεν ενδιαφέρει τους φιλοσόφους. Οι φιλόσοφοι πρέπει να έχουν τον πρώτο λόγο. Για να προχωρήσουμε, και σχετικά με τις ποντές, δεν ξέρω τι άλλο ήταν να πω και δεν είπα. Υπέροχος ο Βρανούσης. Και τα λογότυπα, κύριε Παπαγιάννη, ιδιαίτερη αξία έχουν στα βιβλία. Γιατί τα επιλέγει ο συγγραφέας. Δεν είναι τύπης λογότυπα. Και τώρα το ίδιο γίνεται. Νομίζω και εκεί υπάρχει μια ερώτηση. Γιαννικάκης Δημήτρης λέγομαι. Γιαννικάκης Δημήτρης. Ακούγεται? Ναι, ναι. Γιαννικάκης Δημήτρης, ναι. Αναφέρομαι στο χειρόγραφο, κύριε καθηγητά, της φιλοσοφίας. Καταρχήν, νομίζω χρειάζεται μια διόρθωση εδώ. Λέει 1837. Δεν πρέπει να είναι σωστό. Σωστό είναι. Αυτό είναι... Όχι ότι το έγραψε ο ίδιος. Βρέθηκε γιατί είναι του Ψαλίδα. στη θύρα. Επομένως, έτσι έχει κωδικοποιηθεί στην Εθνική Βιβλιοθήκη και εξηγείται γιατί γίνεται έτσι. Ναι. Ήθελα να ρωτήσω, αυτό που αναφέρεται σε αυτό το πόνημα, η φιλοσοφία, αναιρεί, διορθώνει, συμπληρώνει τα δύο νεανικά πονήματα, την Αληθή Ευδαιμονία και τα καλοκινήματα. Κάνω την ερώτηση, ναι. γιατί υπέθεσα πως είναι γραμμένο το 1827. Όχι. Και επομένως υπάρχει μια αρκετά μεγάλη χρονική διαδρομή. Ναι. Από τα πρώτα πονήματα. Και το θύρα τι σημαίνει ακριβώς, Σαντορίνη. Σαντορίνη. Θέλω να πω, εκεί το βρήκαμε. Εκεί. Εκεί ανεβαίνει. Ναι. Τώρα, για να το πιάσουμε πάλι.
Το μελέτησα αυτό το κείμενο και σχετικά είναι και μικρό. Μελέτησα επίσης, δεν το λέω εκεί κάπου, αλλά και άλλα χειρόγραφα. Να σας αναφέρω ένα το οποίο μας ήρθε στα χέρια εκεί από μία συλλογή. Τόσο η γεωγραφία όσο και το μαθηματάριο της μεταφυσικής. Λοιπόν, μπορεί να δει κανείς και τη συνέχεια του ηρμού της σκέψης του Ψαλίδα, δηλαδή τι είπε, τι δεν είπε, πώς προχωράει κτλ. Και κυρίως για ποιους κάθε φορά λόγους, δηλαδή διδακτικούς, παιδαγωγικούς, κάνει ένα τέτοιο εγχειρίδιο. Δηλαδή ουδέποτε για αυτά τα κείμενα είχε την πρόθεση ή δεν έφτασε μάλλον εκεί να δημοσιευτούν. Επομένως, πρόκειται για μορφή, να το πω με σημερινούς όρους, σχολικού εγχειριδίου, το οποίο το χρησιμοποιούσε ο ίδιος και προφανώς στο πλαίσιο της εκπαιδευτικής διαδικασίας και με μαθητές που είχαν συναφές ενδιαφέρον. Τώρα, αυτό το οποίο είναι κοινό είναι πρώτον ο ορισμός της φιλοσοφίας από την εποχή των καλοκινημάτων και εξής, ο ορισμός της μεταφυσικής, και υπάρχει σχετικό χειρόγραφο τέτοιο κτλ. Και ο ορισμός αντιστοίχως των επιμέρους θεμάτων που θα μπορούσαν να θεωρηθούν ότι εκφράζουν το συνολικό φιλοσοφικό προφίλ του ίδιου του Ψαλίδα. Σε αυτά υπάρχει ένα ενιαίο πλαίσιο και επομένως μπορεί να βρει κανείς τυχόν μικροδιαφοροποιήσεις, αλλά πάντως ο βασικός κορμός παραμένει ο ίδιος. Ακόμη και στη θύρα, λοιπόν, αυτή. Δώστε του, ποιος το έχει, το μικρόφωνο. Θα μιλήσω έτσι. Ακόμα καλύτερα. Δεν έρχεται, θα ήθελα να ρωτήσω αν ο Ψαλίδας είχε κάποια επαφή με το Ρήγα στο κύκλο της Βιέννης της εποχής εκείνης. Νομίζω συμπίπτουν, ας πούμε, οι χρονολογίες. Ή όχι. Ναι. Αν έχουμε κάποιο στοιχείο για κάποια Ένα λεπτό επαφή των δύο ανδρών. να τα βάλουμε σε μια σειρά. Πότε οδηγείται σε θανάτωση ο Ρήγας? Το 97. Ναι, έτσι. 1997. Πότε είναι στη Βιέννη ο ίδιος, ο Ρήγας? Δηλαδή εκείνη την εποχή που κατά κάποιο τρόπο επιχειρεί να το πω με εισαγωγικά, να σταδιοδρομήσει ακαδημαϊκά, όχι μόνο στη Βιέννη αλλά και να φύγει από εκεί ο Ψαλίδας, είναι κοινός χρόνος και κοινή ακριβώς και κοινός τόπος. Αλλά, εάν δει κανείς τις μαρτυρίες, δεν οδηγείται στο να αποφανθεί ότι, ξέρετε, ο ένας υποβοήθησε τον άλλον ή αντιστρόφως. Αν δει κανείς και τα δημοσιεύματα, ας πούμε, του ίδιου του Ρήγα, αφού έχει προηγηθεί το καλοκίνημα, τα καλοκινήματα, ή αντιστρόφως στα δημοσιεύματα του ίδιου του Ψαλίδα, δεν υπάρχει καμία ρητή αναφορά εκεί μέσα. Καμία. Τώρα, αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν θα μπορούσε η έρευνα και κυρίως σε αυτό το θέμα που σας είπα εδώ, η αναγκαιότητα της επιστροφής στην πατρίδα και αντιστοίχως η καλλιέργεια ενός επαναστατικού κλίματος και η εγκατάλειψη της ρωσόφιλης πολιτικής που και ο ίδιος την πίστευε ως τότε, αυτό δεν σημαίνει ότι θα μπορούσε να είχε υπάρξει
μεταξύ τους μία. Μόνο που δεν μπορεί αυτό να συλλεχθεί με βάση συγκεκριμένες μαρτυρίες. Βεβαίως. Συγγνώμη. Με τον αγαπητό κύριο Χριστόφορο Βενέτη, φίλοι και με όλους. Έτσι. Με συγχωρείτε. Αναφερόμαστε στο Ρήγα, λέτε ο Ρήγας είναι ένας, ο Ρήγας έκανε τα πάντα και ο Ρήγας. Ο Βρανούσης το έχει πει ήδη το 1953 περί Ρήγα και ομιλεί πάρα πολύ συγκεκριμένα για τον κύκλο της Βιέννης, σε εισαγωγικά ο κύκλος. Εάν δεν μελετήσουμε την εφημερίδα των αδερφών Κούλιο, μιλάμε για κύκλο. Στον κύκλο της Βιέννης, λοιπόν, δεν είναι μόνο ο ένας. Είναι πολλά πρόσωπα, είναι τραπεζίτες, είναι λόγοι, είναι εκδότες. Άρα, λοιπόν, πρέπει λιγάκι να απομακρυνθούμε από τον έναν, γιατί υπάρχει κύκλος. Ως εκ τούτου, δεν υπάρχει καμία αναφορά του Ψαλίδα για το Ρήγα. Συγγνώμη, γιατί να υπάρξει. Δεν είναι μόνο ο Ρήγας και το τέλος του. Πρέπει να δούμε το θέμα ως κύκλος. Ένα είναι αυτό. Το άξιο προσοχής, κύριε Νούτσο, είναι το εξής. Στους καταλόγους βιβλίων που βλέπουμε σε χειρόγραφο από τον Ψαλίδα 1796-1795 μέχρι το τελευταίο κατάλογο καταγραφής των βιβλίων του το 1821, μου έχει κάνει φοβερή εντύπωση. Γιατί δεν βλέπουμε ένα βιβλίο, τίτλο ενός βιβλίου, όπου έχει η πατρότητα το Ρήγα. Είτε το φυσικής απάντησμα, είτε μόνο για τον τελικά των εραστών βλέπω στον κατάλογο του 1795. Άρα λοιπόν τι έχει γίνει με τα άλλα βιβλία τα αποδεδόμενα στο Ρήγα. Αποδεδόμενα στο Ρήγα είναι σύνθετο φαινόμενο. Είναι ο κύκλος της Βιέννης, όχι ο ένας. Αυτό, συγγνώμη. Υπάρχει και μία εργασία η οποία, όπως σας είπα, αφορά τον Λάιο, η οποία μάλιστα υποδεικνύει ότι το 1790 είμαστε στην πρώτη βιενέζικη φάση κτλ. Δεν συμφωνεί με τις ιδέες του Ρήγα και 3 χρόνια αργότερα δημιουργεί πρόβλημα με τους γαλλόφιλους στο πλαίσιο ενός αντιφιλελεύθερου, που σας είπα, καθεστώτος της Βιέννης. Σύμφωνα όμως με μια πληροφορία του Περεβού, αλληλογραφούσε μοιημένος πια μαζί του πριν από το θάνατο του Ρήγα, δηλαδή πριν από το 1800. Έτσι. Επομένως, να το δούμε λίγο σε δύο πλαίσια, σε δύο διαδοχικές φάσεις. Και να δούμε τι έχουν πει και άλλοι συγγραφείς. Ναι. Και βέβαια αυτό που σας είπα για τον Περεβό είναι του ίδιου του Βρανούση. Και ακριβώς ήθελε λοιπόν να είναι ένας ενθουσιαστής φιλόσοφος για τη συγκρότηση, για να δούμε και την ορολογία της εποχής, πλέον πολιτών γενεοφρόνων. Όχι ο Ψαλίδας, αλλά στη λεγόμενη δεύτερη φάση. Και υπάρχει και μετά. Σας ακούω. Ναι, κύριε καθηγητά, πάνω σε αυτό που είπατε ήδη, μια συγκρότηση πολιτών γενεοφρόνων. Και υπήρξαν κάποια πολύ ενδιαφέροντα σχόλια πριν για το πόσο είναι φιλοσοφικό το περιεχόμενο, καθαρά με τον τρόπο που κατανοούμε εμείς σήμερα τη φιλοσοφία, αλλά αυτό έχει σημασία μεγάλη, τότε τι κατανοείται ως φιλοσοφία, το έργο του Ψαλίδα γενικότερα. Και είπατε επίσης και πάλι στα σημεία αυτά, της περίοδου της φάσης φιλοσοφικής του παρουσίας, στα καλοκινήματα, για παράδειγμα, η αναγκαιότητα της επιστροφής στην πατρίδα, η καλλιέργεια επαναστατικού κλίματος, η εγκατάλειψη της ρωσόφιλης πολιτικής, η στροφή προς την Ευρώπη, που αν θυμάμαι καλά είπατε είναι το πιο σημαντικό αυτό μέσα στο έργο του σημείο. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι η φιλοσοφική του σκέψη του Θανασίου Ψαλίδα επηρεάζεται σημαντικά ίσως από αυτήν
τον έντονο αναβρασμό της προετοιμασίας Ελληνικής Επαναστάσεως και ότι ίσως ασυνείδητα ακόμα και οι φιλοσοφικές κατηγορίες της φιλοσοφικής του σκέψης έχουν μέσα σε αυτές ένα παρόν το θέμα της ελευθερίας της Ελλάδος. Ναι. Για να μην φτάσουμε βέβαια, ας πούμε, στην Ελληνική Επανάσταση κτλ. Και εάν μείνουμε λίγο προγενέστερα, να σας διαβάσω 2 σημεία για να γίνει αντιληπτό τι ακριβώς γίνεται. Ναι. Λέει λοιπόν ότι αδικοχάνονται όσοι σταδιοδρομούν έξω από το υπόδουλο γένος. Αφού από μακριά είναι μάλλον ανώφελη η προσφορά τους στην αναγέννησή του έθνους. Λίγους μήνες μετά τα καλοκινήματα, ο Ψαλίδας επιστρέφει στα Γιάννενα, υλοποιώντας έτσι τον πόθο πολλών Ελλήνων της Διασποράς, που θεωρούσαν την άμεση συμβολή τους στην ανόρθωση της παιδείας ως προϋπόθεσης για την ιδεολογική προετοιμασία της εθνικής αποκατάστασης. Επομένως, μπορεί να δει κανείς μια τέτοια μαρτυρία σε σχέση, πάμε λίγο μετά, 1806, δηλαδή εθνική αποκατάσταση, πώς έρχονται κτλ., ελληνική νομαρχία. Κάπου υπάρχει ένας... κυρία, συγγνώμη. Να ευχαριστήσω και εγώ για την πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία σας. Με ενδιαφέρει η αναφορά σας στον Ντεκάρτ για την έννοια της πλάνης στον Ψαλίδα. Θα ήθελα να ρωτήσω, ο Ψαλίδας τον ακολουθεί όσον αφορά στο πώς ο Ντεκάρτ χρησιμοποιεί την έννοια της πλάνης? Γιατί ο Ντεκάρτ μιλάει για τα πάθη της ψυχής και περιχαρακώνει αυστηρά σώμα και ψυχή. Στον Ψαλίδα υπάρχει αυτή η διάκριση αυστηρά ή είναι πιο χαλαρός? Επειδή είπατε ότι στην Θεία Αποκάλυψη οδηγεί τη βούληση. Θα ήθελα να ρωτήσω, υπάρχει αυτή η διάκριση όπως υπάρχει στον Ντεκάρτ? Ευχαριστώ. Λοιπόν, για να γίνει αντιληπτή η μορφή πρόσληψης των αντιλήψεων του Ντεκάρτ, πρέπει να δούμε το πλαίσιο της ιστορικής διαδρομής των αντιλήψεων του Ντεκάρτ, δηλαδή πώς έγιναν αυτές γνωστές και ούτω καθεξής, και πώς έχουμε την διαμεσολάβηση του Λάιμπνιτς και αντιστοίχως μία μορφή κριτικής υιοθέτησης από την πλευρά του Κρίστιαν Βόλφ. Δηλαδή, αν δεν είχαν μεσολαβήσει Λάιμπνιτς και Βόλφ, δεν θα είχαμε μία άμεση κατευθείαν συζήτηση με τον Ντεκάρτ. Για παράδειγμα, πράγμα το οποίο κάνει στη λογική, και μάλιστα με 2 μεγάλες παραγράφους εκεί, για το θέμα της πλάνης, ο ίδιος ο Ευγένιος. Εδώ λοιπόν έχει μεσολαβήσει από τη μια πλευρά μία μορφή κριτικής πρόσληψης αυτών των αντιλήψεων από τον Λάιμπνιτς και μία μορφή, αν θέλετε, ακαδημαϊκής πρόσληψης των αντιλήψεων του Λάιμπνιτς από τον Κρίστιαν Βόλφ, ο οποίος μάλιστα σε μια σειρά από κείμενα, τα οποία κατά βάση είναι διδακτικά κείμενα, και να σας διαβάσω μισό λεπτό μόνον αυτό το μαθηματάριο μεταφυσικής, το οποίο έχει επιμέρους θέματα, περιοντολογίες, η αρχή του αποχρόντος λόγου κτλ. Και εάν δει κανείς πώς είναι δομημένο αυτό, δηλαδή χειρόγραφο του Ψαλίδα, ουσιαστικά αναπαράγει τον Βόλφ. Και εκεί μέσα θα δείτε και για το θέμα της πλάνης, είναι στο 6ο, αν θυμάμαι καλά, κεφάλαιο. Εκεί γίνεται συζήτηση για το πώς πρέπει να εκτιμάται η ανθρώπινη γνώση και πώς μας φέρει ή δεν μας φέρει ένα αποτέλεσμα. Να μπορούμε δηλαδή να γνωρίζουμε ό,τι συνιστά την πραγματικότητα. Επομένως, για να είναι αντιληπτή
μία μορφή συζήτησης ανάμεσα σε Ψαλίδα και σε Ντεκάρτ. Είναι οι δύο αυτές σημαντικές διαμεσολαβήσεις. Από τη μια πλευρά είμαστε στις αρχές του 18ου αιώνα, είναι ο Leibniz, και μετά από 2,5 δεκαετίες, με πολλές επανεκδόσεις και στα Επτάνησα είχαν κυκλοφορήσει και είχαν βγει κτλ. Ό,τι αφορά τον Christian Wolff. Μόνον έτσι νομίζω μπορούμε να συζητήσουμε και όχι στο κατευθείαν πράγμα που μπορεί να γίνεται με την λογική του Ευγενίου. Σας παραπέμπω και για το ένα και για το άλλο σε βιβλίο που είχε κυκλοφορήσει το 2004 και υπάρχει εκεί μέσα, εκεί στη βιβλιογραφία. Είναι στα ελληνικά γράμματα το 2005, 500 σελίδες περίπου, νεοελληνικός διαφωτισμός. Εκεί περιλαμβάνεται αναδημοσιευμένο και το κείμενο που αφορά τον Κοντοχωριανό σας. Παρακαλώ. Ήθελα να ρωτήσω, στο 5-9 που λέτε υποσχέσεις, Ποιο? στο 5-9, ναι. Στα καλοκινήματα που λέτε υποσχέσεις, σε τι ακριβώς αναφέρεστε, στους εκπαιδευτικούς, στους σκοπούς, στους κοινωνικούς, στους σκοπούς? Τι έλεγε ότι ξέρετε, εγώ θα γράψω εκείνο, θα γράψω το άλλο, θα κινηθώ κτλ. Έδινε με εισαγωγικά συγγραφικού τύπου καταρχήν υποσχέσεις, Μάλιστα. τις οποίες δεν τήρησε από πλευράς εκδόσεως. Να τον ενισχύσει. Δηλαδή Υπήρχε μπορεί πρόβλημα να δει κανείς ενίσχυσης, οικονομικής στήριξης. Πώς να το εκδώσει? Δεν μπορούσε άλλα να εκδώσει. Τα καλοκινήματα τα εξέδωσε ο ίδιος. Τη διατριβή του την εξέδωσε ο ίδιος, λέω, και τα επώνυμα έργα. Χειρόγραφα υπάρχουν. Σαφώς και υπάρχουν, γι' αυτό είναι μεγάλη συμβουλή των Γενικών Αρχείων του κράτους. Εκεί φυλάσσονται, κύριε Παπαγιάννη. Για παράδειγμα, να σας πω επακριβώς. Στην αληθή ευδαιμονία πολλές φορές παραπέμπει ο Ψαλίδας στο δεύτερο και τρίτο τόμο της, που υπόσχεται σύντομα να δημοσιεύσει, πράγμα το οποίο και δεν έγινε. Το ίδιο πνεύμα υποσχέσεων με έναν τόνο νεανικής υπεροψίας διακρίνεται και στα καλοκινήματα. Ρητά, θέλουν εκδοθεί πολύ γλίγορα. Και μάλιστα η γραμματική του, η ρητορική, η λογική, η μεταφυσική, η πειραματική φυσική κατά τους νεωτέρους φυσικούς και χημικούς, η ηθική, το δίκαιο της φύσεως, η παγκόσμιος ιστορία και η γεωγραφία. Ρητά από τον ίδιο. Και υπάρχουν. Προφανώς, με μορφές χειρογράφων υπάρχουν. Υπάρχουν λοιπόν σε σώματα η μελέτη των Γενικών Αρχείων του κράτους και συγκεκριμένα στο Αρχείο Ψαλίδα που είναι ολοκληρωμένο. Εντόπισα λοιπόν σε σώματα αυτοτελών ανεξάρτητων τους τίτλους αυτών των έργων. Εξάλλου κάνει ξανά λόγο ο Ψαλίδας το 1799 στα Γιάννενα ότι θέλουν συνεκδοθεί. Συνδρομητές, αναζητάει συνδρομητές. Γι' αυτό δεν εξέδωσε και σταμάτησε εκεί. Ναι. Το θέμα είναι οικονομικό. Και μάλιστα αυτού του είδους η υπόσχεση δεν είναι στο τέλος του κειμένου, είναι στην αρχή. Στην τρίτη σελίδα των καλοκινημάτων. Είμαι αυτός και αυτός και αυτός, έχω γράψει αυτά και θέλω και τα λοιπά. Σε αυτή τη δεύτερη λοιπόν φάση της πνευματικής του πορείας, οι καθαρά φιλοσοφικές του θέσεις μας είναι σχεδόν άγνωστες, αν και οι τίτλοι των παραδόσεών του και ορισμένα χειρόγραφα ανταποκρίνονται πλήρως στα έργα που αναγγέλει το 1795. Οι αλλεπάλληλες υποσχέσεις για την έκδοση νέων βιβλίων δείχνουν βέβαια και την αδυναμία του Ψαλίδα, αντικειμενικά και υποκειμενικά, να συνθέσει, θα έλεγε κανένας, ένα ολοκληρωμένο φιλοσοφικό έργο που να αντικαθρεφτίζει κάθε φορά την πνευματική του ωριμότητα. Δεν πειράζει. Και αυτά που μας έδωσε. Δεν βρήκε σπορφρά. Εκδότη. Χρηματοδότη. Ο Κοραής είχε βρει τους χορηγούς, τους Ζωσιμάδες. Λοιπόν, ο Ψαλίδας
του αφαιρούσαν και τα χρήματα που ήταν να πληρωθεί ως διδάσκαλος. Είχε πόλεμο με τη Μητρόπολη, με τους διαχειριστές των λάσων, των κληροδοτημάτων. Δεν είχε κεφάλαιο άλλο. Ευχαριστώ. Πάντως υπάρχει ένα αρκετά πλούσιο μέρος πλέον ψηφιοποιημένο που θα μπορούσε η νεότερη γενιά, σε σχέση με εμάς εννοώ, να στραφεί, να αναδείξει τυχόν προβλήματα και ούτω καθεξής. Αλλά σε κάθε περίπτωση, με εισαγωγικά να το πω, η γενιά του 80 είναι αυτή η οποία ανέδειξε την φιλοσοφική κατεύθυνση των όσων συζητούμε. Με χαρά βέβαια ακούω καμιά φορά ότι έχουν αναλάβει διδακτορικό, δεν ξέρω ποιο κτλ. Τους κάνω μια ερώτηση, ας πούμε αυτήν, για τον Χριστόδουλο. Λέω, έχετε, ξέρω εγώ, ασχοληθεί λίγο κτλ. Δεν τον ξέρουμε, λένε. Κτλ. Μάθε τον, λέω, να δούμε τι θα γίνει. Αλλά πάντως έχει αρκετά δεδομένα η νέα γενιά που θα μπορούσε να στραφεί και είναι ψηφιοποιημένα, τι να σας πω. Συν που, ας πούμε, στη δική μας, στον τομέα φιλοσοφίας, υπάρχει όλος ο Κρίστιαν Βόλφ. Μπορεί να ανατρέξει κανείς στα πάντα. Να μην αναφερθώ στα άλλα, δηλαδή στα άπαντα, σε 3 μορφές διαδοχικές εκδόσεις των απάντων του Καντ, αντίστοιχα του Ντεκάρτ και ούτω καθεξής. Δηλαδή, μπορεί να βρει κανείς ό,τι τον ενδιαφέρει. Πολύ περισσότερο, ας το πω και αυτό, να γίνει μία μορφή διεθνούς διαδανισμού. Σε σχέση με τον τομέα μας, ο κάθε υποψήφιος, βλέποντας ότι υπάρχει ένα κείμενο αυτό του Κάρπερ, ας πούμε, και τα λοιπά, να το ψάξει και αμέσως να πάρει 15 σελίδες αυτές που θέλει, πληρώνοντας βέβαια 2 ευρώ, με μία μορφή email. Δηλαδή, είναι τόσο προχωρημένος ο διεθνής διαδανισμός και μπορεί να σας έρθει, λέω στον νεαρό κτλ., από τη βιβλιοθήκη του Κογκρέσου, από τη βιβλιοθήκη της Βιέννης και να μην χρειαστείτε επιτόπου να πάτε να τα εντοπίσετε. Τώρα, πού κινούνται και πού δεν κινούνται, άλλη φορά. Άλλη φορά. Ωραία. Κύριε Ρίζο, έχω για σας τον σηματορό και τα λοιπά.